όσο και αν μιλάμε, δεν μπορούμε να περιγράψουμε αυτό που συμβαίνει στη Συρία. Ο κάθε νεαρός, και έχουμε ανάμεσά μας σήμερα και κάποια παιδιά που έχουν έρθει μόλις προχθές από τη Συρία και μου το είπαν αυτά, ότι φεύγουμε από το σπίτι, χαιρετάμε τη μητέρα μας και της λένε μην πιστεύετε ότι θα γυρίσουμε, μάλλον δεν γυρνάμε. Αυτό συμβαίνει πάρα πολύ, ο σκοτωμός έχει γίνει μια καθημερινότητα. Το πρόβλημα δεν είναι αυτό. Το πρόβλημα είναι ότι ο κόσμος δεν βοηθάει. Δεν μπορούμε να στείλουμε στη Συρία βοήθεια ιατρική. Προσπαθούμε πάρα πολύ. Πεθαίνει πολλοί κόσμος ώστε να φτάσουν οι ιατρική βοήθεια και φαγητά στη Συρία. Υποφέρει πάρα πολύ ο Συριακός λαός και το μόνο που απαιτεί είναι η ελευθερία. Το μόνο που θέλουμε, κύριοι και κυρίες, παιδιά, είναι η ελευθερία. Πιστεύω πως ο κάθε λαός έχει το δικαίωμα να το έχει. Ο Συριακός λαός παλεύει 1 χρόνο τώρα και είναι μόνος του, δεν μπορεί να κάνει πολλά και όμως αντιστέκεται και κάθε μέρα βγαίνουν σε διαδηλώσεις γνωρίζοντας ότι μόνο που διαδηλώνεις είναι αρκετό για να πεθάνεις και για να βαλθείς στη φυλακή. Λοιπόν, αυτό που κάναμε σήμερα, αυτή η εκδήλωση, είναι να έρθουν και οι φίλοι μας που είναι και από άλλες κοινότητες. Έχουμε Λίβιους μαζί μας και τους συγχωρούμε για την νίκη τους. Έχουμε Αιγύπτιους μαζί μας που τους συγχωρούμε, τους λέμε συγχαρητήρια για την νίκη τους και ελπίζουμε και εμείς να είμαστε οι επόμενοι. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε σήμερα. Και όπως βλέπετε υπάρχει και ενημερωτικό υλικό. Έχουμε βάλει σκίτσα, έχουμε βάλει ζωγραφικές από παιδιά. Προτίμησαμε να μην βάλουμε τις αληθινές φωτογραφίες των νεκρών, γιατί είναι πάρα πολύ φρικτά και επηρεάζουν πάρα πολύ το μάτι. Ευχαριστώ που είστε μαζί μας. Αυτό που απαιτούμε όμως είναι να πάρει η ελληνική κυβέρνηση μία θέση, ξεκάθαρη θέση, απέναντι σε αυτό που συμβαίνει στη Συρία. Και το πρώτο πράγμα που απαιτούμε, και χωρίς καμία συζήτηση, είναι να διώξουν την Σύρια πρέσβυρα από την Αθήνα. Έξω τώρα η πρέσβυρα από τη χώρα! Έξω τώρα η πρέσβυρα από τη χώρα! Έξω τώρα η πρέσβυρα από τη χώρα! حرية للأبد غصب عنك يا أسد! حرية للأبد غصب عنك يا أسد! Ξέρουμε ότι ο ελληνικός λαός σήμερα παλεύει για καθημερινά δικαιώματα. Έχουμε όμως εκεί πέρα έναν αγώνα που πρόκειται για τη ζωή μας, για την ύπαρξή μας. Εξαφανίζονται οι οικογένειες, εξαφανίζονται χωριά, εξαφανίζονται πόλεις. Βοηθήστε μας, έστω στηρίζοντάς μας, μιλώντας παντού για την επανάσταση της Συρίας και ότι σίγουρα και σύντομα θα νικήσουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.